Να δούμε, Νικόλα, θέλω να μου εξηγήσεις τι θέλουμε να δούμε εδώ πέρα που είμαστε στο Ρίκος Μπέι, στην Κάτω Παφό, που είναι οι κότες και οι κόκοροι. Οι κόκορες. Ένας κόκορος. Κόκορας. Ήρθε να σας δει ένα παιδάκι. Ήρθε να δει τις φορεσιές σας. Μα κοίτατε, κοίτα τον κόκορα αν τι έχει στα πόδια του. Μπορεί να με κάνει. Τίποτα δεν σε κάνει, αγάπη μου. Τίποτα δεν. Έχω δει κάποιο βίντεο ότι... Άμα τον πειράξει, εμείς δεν και πειράζουμε τον κόκορα. Εμείς ήρθαμε να το δούμε τι φάση παίζει. Όταν πειράζουμε. Κοκοράκο! Κοκοράκο, μα τι μαρκά είσαι και έχεις φτερά και στα πόδια, κοκοράκο. Τον είδες που έχει φτερά στα πόδια, Νικόλα. Κοίτα εδώ πόσο μεγάλα πόδια είναι. Α, και έχει και κοτούλες. Είναι ο αρχηγός σας αυτός ο κοκοράκο. Αχ, έχει και παγώνει, Νικόλα. Νικόλα, έχει παγώνει. Wow. Το παγόνι είναι αυτό, για πες μου, είναι αρσενικό. Και ένα μικρό κοτάκι. Ένα, και ένα μικρό κου. Ναι. Λες να γίνει κόκορας. Το παγόνι είναι αυτό, είναι αρσενικό ή θηλυκό. Αρσενικό. Μπράβο, Νικόλα. Είναι αρσενικά τα παγόνια που έχουν ωραία φτερά. Θες να κάνεις κούνια εδώ που κάνω και εγώ που είμαι μικρή. Όχι, κάνα κούνια όταν είμαι μικρή σε αυτήν την κούνια. Ναι, εδώ στο Ρίκο. Ναι. Ναι, μπορεί να πέσει. Εσύ είναι όχι, δεν πέσει. Α, είναι πολλά χρόνια, μπορεί να πέσει. Ναι. Το ξανασκέφτηκες. Παγόνι, άνοιξε τα φτερά σας να μας το δείξεις. Ξέρετε πώς ανοίγει το παγόνι τα φτερά του, τι πρέπει να του κάνεις. Πρέπει να του πεις κάτι. Στο παγόνι πρέπει να του δώσεις μια εντολή. Πώς βγάζει το παγόνι τα φτερά του, για να δούμε. Είναι λίγο μαδημένα τα φτερά του όμως. Έλα, κύριε Παγόνι. Δείξε μας τα φτερά σου. Γεια σας. Καλά εσείς. Γνωριζόμαστε. Τηλεόραση. Α, οκ. Εγώ εσάς. YouTube τώρα που είμαι. Ναι, είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Θα πρέπει να δούμε τα ζώα. Πώς ανοίγει το παγόνι τα φτερά του, πώς το ανοίγει. Α, επέταξε, Νικόλα, το είδες. Άνοιξε τα φτερά του! Αφού δεν πετάνε τα παγόνια! Πήδηξε το κλαδί! Μπορεί να πέσει! Δεν νομίζω να πέσει! Παγόνι! Τα φτερά του λίγο τσουρωμαδημένα, ναι! Πού είναι οι κότες! Δεν σε ενδιαφέρει το παγόνι, εγώ δεν χρόνο ενδιαφέρον στο παγόνι! Κοίτα τι ωραίο χρώμα έχει το παγόνι! Κοίτα τι ωραίο! Τέλειο! Και είναι αυτοκρατορικό! Ήρθε το μικρό λίγο σκυλάκι. Γεια σου, Παγόνι. Πάμε να δούμε ένα σκυλάκι μικρό. Γεια σου, Παγόνι. Πώς σε λένε εσένα, φίλε? Για Γλυκούλη. Γεια σου, Γλυκούλη. Είχε Γλυκούλη. Ένα αγοράκι είναι η κοριτσάκι, Νικόλα, με σκυλάκι. Γυριστώ να δούμε. Πλησιάζει το λάκι. Θέλει να παίξει. Δεν κλείσει. Αν σήκωσε το πάνω να δούμε έναν αγόρι είναι η κορίτσι. Σήκωσε το πιάστο με την κοιλιά. Φαίνεται, ρε, φαίνεται. Στα ζώα αυτή τη σκυλιά φαίνεται. Ένα αγόρι. Το είναι αγοράκι. Είναι αγοράκι. Είναι ένα γλυκό αγοράκι. Και έχουμε και εδώ ένα άλλο γλυκό αγοράκι. Ναι, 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 ναι. Όλα καλά. Για το δικό μας το σκυλάκι είναι μεγάλο και είναι και δεμένο το δικό μας το σκυλάκι. Και κάθεται ήσυχο να μην ενοχλείτε το σκυλάκι μας. Θέλω εδώ και τα λέω τα σκυλάκια. Είσαστε εσείς μια παρέα και επειδή είσαστε μικροί νιώθετε δυνατοί. Τα μικρά έτσι καμπίζουν. Κοίτα και ένα μικρό σκυλάκι. Είσαι τυχερούλης, πω πω, Λάκη. Ταξιδεύει πρώτη θέση ο Λάκη. Πρώτη θέση ταξιδεύει ο Λάκη, ναι. Άντε, κλείστε το πορτμπαγκάζ. Θα πάμε να μπούμε και εμείς στο αυτοκίνητο. Ναι, Λάκη. Ναι. Ναι. Γεια σου, Λάκη. Και εσύ μια άλλη ήταν κοντά. Όχι, άστο, δεν χρειάζεται. Λάκη, πού είσαι. Πού είσαι, Λάκη. Ω, το Λάκη. Έχει την καλύτερη θέση ο Λάκη. Α, μας κλάξουν. Ναι. Και δεν πειράζει. Γιατί να μας κλάξουν. Ότι βάλαμε το Λάκη στο κλουβί. Α, μας κλάξουν. Κράξτε μας ελεύθερα. Ας μας κλάξουν. Πείτε στα σχόλια ότι... Πείτε σε αυτούς τα σχόλια ότι ο Λάκη έχει την πιο ωραία θέση, αφού την δείξαμε. Μια χαρά. Έχει το μαξιλάρι, δεν ξέρω.
Θες με ρομάντιλο γάμο μου? Όχι, σκουπίστηκα. Δώσε μου το μένα. Όλο το πόρ παγκάζ δικό του. Μπράβο, γέμι. Λοιπόν, τώρα γράψε πέγια εδώ πέρα. Πάμε στα σπέγια. Σε ποια θέλωσα θα πάμε? Θες να σου λέω, εγώ το δρόμο το ξέρω. Ωραία, άσχε θα σου το πω εγώ. Πάμε νίσια, ίσια, λόγια. Από εκεί. Ναι, να φυκείς που το πάρκινγκ. Γεια σας. Το καλύτερο μέρος που ήρθαμε. Ναι, μωρό μου. Τι είναι, αγάπη μου? Είδες τι ωραία. Βγάζω, ναι. Λάκη, προχώρα, ίσια. Δεν μπορώ, κάμνει το λαγωνικό, θα με έρεγα μου το. Ακούμε και τον κυνηγό και πάει ζιγζάκ. Που λες εδώ είναι ένα πολύ ωραίο μέρος που δεν το ξέρει κανείς. Τώρα αυτός από πάνω από το ξενοδοχείο σου λέει το εκμεταλλευτώ. Είναι πανέμορφο εδώ. Εμείς είμαστε φτωχοί. Δεν θα έχουμε εδώ. Δεν θα έχουμε κάτσαμε, δεν θα κατεβαίνουμε. Περίμενε να θυμηθώ. Καλά μας έφερε. Τι εννοείς? Ωραία είναι. Είναι ωραία. Άμα δεν σου αρέσει να μην βουτήξεις. Θα κλείνω τέλεια. Εντάξει. Άμα σου αρέσει να βουτήξεις. Εδώ όταν ερχόμασταν εμείς δεν είχε κανέναν. Τώρα το μάθαμε. Έκαναν και σκαλοπάτι. Ωραία. Θες που σου λέγα? Είναι τέλεια η άνθρωση. Τεκλά. Είναι καλό. Πολύ ωραία, πάρα πολύ. Όχι αυτό. Μια χαρά είναι. Όχι αυτό, μία. Δεν θα το σκεφτήσω. Χαράσι. Έλα, Λάκη. Τι έχετε να πείτε για το κολύμπι σε αυτήν την παραλία που το κάναμε σαν έναν απρόσμενο καλοκαιρινό δώρο? Τι έχετε να πείτε? Είναι τέλειο. Τέλεια. Είναι τέλειο. Αντιψηφίσουμε την αγαπημένη παραλία της οικογένειας και θα ξανάρθουμε εδώ, ε. Τι ωραία που είναι. Wow. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας αρέσει, γιατί ήταν η αγαπημένη μου παραλία και εμένα. Θέλα πολύ να σας αρέσει. Ξέπλυνε και τα πόδια σου, Νικολή. Τι ωραία είναι τώρα, αγάπη μου, μια. Το μισή. Τέλεια, τα ξέρω. Το σκυλί παίζει στην άμμο. Ωραία είναι η πάθος, Νικόλα, ε. Εγώ σ' άρεσε η πάθος. Είναι τέλεια. Είναι η πόλη που γεννήθηκα και μεγάλωσα μέχρι τα 18 μου. Ναι, αγαπητοί. Για να λέτε παθό, να έρθετε εδώ, είναι τέλεια. Ναι, γεια, γεια, όταν έρθουμε εμείς δεν είναι γεμάτη παραλία. Στην Πάφου ήταν το σπίτι μου. Αλλά μετά, γιατί πήγα να ζήσω στη Λευκοσία. Γιατί επειδή δεν έχω καλές σχέσεις με τους γονείς μου, έπρεπε να φύγω μακριά. Έπρεπε να φύγω μακριά. Εδώ βλέπετε το σκυλί. Μπορούμε να ερχόμαστε, θα μείνουμε για τρεις μέρες, ναι. Μα είδες το πατρικό μου δεν είναι στη θάλασσα, είναι πιο ψηλά το, είδες το πατρικό μου. Δεν περάσαμε έξω από το σπίτι μου, το σπίτι που γεννήθηκα. Δεν είναι κοντά κοντά στη θάλασσα, είναι πάνω στην πόλη. Τέκλα, σήμερα δεν ξέρω τι έχω πάθει, αλλά με πονάει κοιλιά. Αγάπη μου. Πάλι τε πονάει κοιλιά. Νομίζω ότι έχεις λίγο... Πώς θέλεις να πας στο αλήτα και δεν πήγες. Όχι, δεν θέλω και αυτό. Με πονάει κοιλιά. Στερνίστε και κι ολάκι! Κάποιος έφαγε άμμο ή ήπιε νερό θαλασσινό. Καλά να πάθω. Τους κάβει την άμμο. Αχ, τι ωραία που είναι εδώ να βουλιάζουν τα πόδια σου στην άμμο. Εδώ πάνω φάζει. Φορείς παντοφλές.
Εδώ θα βουλιάζει τα πόδια στη σειρά που είναι όλα τα λεφτά. Εντάξει. Θα ανοιχτούμε να κρυώσουμε να δεσταθεί. Θα πάμε πάνω να βάλεις καθαρά ρούχα. Έτσι, ρομαντικές στιγμές διαθίζονται από το ένα πουρνάι, χιλιά μου! Αγάπη μου, έλα σου κάμω αγκαλίτσα. Τώρα που σε έκανα αγκαλίτσα μες στη θάλασσα από νούσε. Όχι, θέλω μόλις βγήκα. Μόλις βγήκε, θέλω να την τρίψουμε λίγο. Κρύβουμε την κυλίτσα. Να της βάλετε σε αυτή την ωραία την μαλακιά την δεξιπούλα. Κρύψε την κυλίτσα του. Όχι το μωράκι μου, όχι το μωράκι μου. Σε πήραξε το αυτοί μου. Είδες τι ωραία φαίνεται στο βάλο. Θα περάσει αγάπη, πόνος είναι θα περάσει. Πάει και έτσι, δεν είναι. Νομίζω ότι θα πας και με το άλλο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Γεια. Α, το μωρό μου, πάρ' το γύρω ξανά. Αυτά είναι.